Όντως. Ναι. Θέλω τηλέφωνο αυτή που ήταν τέλος πάντων στα μέτρα και μου λένε, λένε, όντως έτσι είναι. Επειδή λέει αφήσατε το πρώτο σας πτυχίο, στο δεύτερο πτυχίο, αντί για το maximum που μπορείτε να το κάνετε, είναι 3 χρόνια. Εσείς τι λέτε, το κάνετε στα 6 χρόνια. Και επειδή λέει το κάνετε στα 6 χρόνια, λέει δεν δικαιούσε βοήθεια. Τώρα δεν λέω. Δεν βλέπω, δεν βλέπω. Σας έχω πάρει τηλέφωνο 6 φορές. Μιλάμε, και έχουμε εξηγήσει την ημερομηνία. Πώς είναι να κάνουμε δεν. Είναι συγγνώμη και τέλος πάντων. Πώς να κάνουμε.